να είχαν όπλα τα οποία μπορούσαν εκ του μακρόθεν με δέσμες ακτίνων να εξολοθρεύουν τους αντιπάλους. Είχα μία πολύ μεγάλη απορία γι' αυτό και ρωτούσα τον κύριο Καλλιωτζή πριν μπούμε στο στούντιο, μπορούμε να υποθέσουμε ότι η γνώση του λέιζερ ήταν κάτι κοινό εκείνη την εποχή? Όχι κοινό, εδώ είναι. Όχι ότι... κοινό, όχι δεν κοινό. Το ξέρανε πολύ. Καθόλου, ελάχιστο. Ελάχιστο. Ναι. Και θα φτάσω τώρα και γιατί το ήξεραν ελάχιστο. Ναι. Και πώς είναι δυνατόν με 300.000 να αντιμετωπίσεις και να έχεις 180 νεκρούς και οι άλλοι να είναι πάνω από 20.000 νεκροί? Βέβαια. Πώς θα γίνει αυτό? Ήταν τόσο τρομακτικοί πολεμιστές, αλλά κάτι άλλο συνέβη. Τους ενέπνευσαν. Τώρα, γνωρίζουμε ότι στα μυητικά κέντρα και στα μανδύα ήταν και κρυμμένη προϋπάρχουσα γνώση. Έχουμε ενδείξεις αυτό από χρώσες, όχι αποδείξεις, ότι προϋπήρξε προκατακλυσμιαίος πολιτισμός ή πολιτισμοί. Μάλιστα. Όταν προσεγγίσουμε με την λογική ότι μέσα σε 200 χρόνια ο άνθρωπος, τα τελευταία 200 χρόνια, έφυγε από το ισιώδιο άρωτρο και έχει την ψηφιακή τεχνολογία, είναι πολύ οξύμορο να πιστεύουμε ότι επί δεκάδες, εκατοντάδες, χιλιάδες χρόνια πριν δεν προϋπήρξε κάτι. Αλλά επειδή αυτό δεν έχουμε αποδείξεις, λέμε αποχρώσεις ενδείξεις. Ναι. Και όταν πει σε κάποιον νομικό που μας ακούνε νομικοί αποχρώσεις ενδείξεις, εάν υπάρχουν, το δικαστήριο καταδικάζει τον δολοφόνο. Σαφώς. Τις δέχεται. Σαφώς. Δέχεται τις ενδείξεις και όχι τις αποδείξεις. Τις αποχρώσεις. Επειδή είναι αποχρώσεις ενδείξεις. Ναι. Έχουμε αυτή την περιγραφή. Και ερχόμαστε τώρα στην ναυμαχία 10 χρόνια της Αλαμίνος, το 480. Είχε πάει ο Θεμιστοκλής στο μαντίο των Δελφών, είχε πάρει το χρησμό που του είπαν, κοίταξε στη στεριά, δεν θα μπορέσεις να τους αντιμετωπίσεις, αλλά επέλεξε το σημείο το στενό να βάλει στα 1000 τόσα καράβια των Περσών, να συγκρούεται το ένα με το άλλο, στρίμωξε τους εκεί, ναι, για να μπορέσει με τα ξύλινα τύχη. Mm-hmm. Δεν λέει το στόλος. Το στόλος. Τότε επέμενε πάρα πολύ, είχε αντιρρήσεις, άδειασε την Αθήνα, πήγε στην Αίγινα, πήγε στην Τριζίνα όλων των κόσμων, τον έδιωξε και ήρθαν οι Πέρσες με τον Μαρδοχαίο Μαρδόνιο, πάντοτε η κατάρα της φυλής θα μας ακολουθεί αυτή, και δεν θέλανε. Κατέλαβαν όλα τα κτίρια, κατέστρεψαν εκτός από τα κεντρικά κτίρια των Αθηνών, την Ακρόπολη φυσικά, την έκαψαν, την κρέμισαν και ξεκίνησε η ναυμαχία, την οργάνωση. Κατά την ώρα της ναυμαχίας είχαν ειδοποιήσει το μυητικό κέντρο της Ελευσίνος, εκεί που εφυλάγεται ο ορφικός λόγος, ο γραπτός ορφικός λόγος, η επιστήμη, η κοσμογονική επιστήμη, η μαθηματική επιστήμη της κοσμογονίας με το θράψη του κοσμικού όου. Εκεί τους είπαν φύγετε, διότι εδώ μπορεί να κάνουν απόβαση οι Πέρσες. Ήταν στα 1-2 μίλια απ' έξω, μέσα στον κόλπο. Κοντά. Και τους είπανε οι ιεροφάντες, οι Ευμολπίδες, οι μεγάλοι αυτοί οι σοφοί, εσείς πηγαίνετε και εμείς ξέρουμε να προστατεύσουμε τον ιερό του τον χώρο. Και όταν ξεκίνησε η ναυμαχία, όπως είπε ο κύριος Κουλουριώτης, ξαφνικά σύννεφα στον ουρανό, βροντές και αστραπές, ενώ ήταν εθρία, μας αναφέρει ο ιστορικός, ήταν εθρία. Δεν προμηνύεται βροχή. Καθαρός ουρανός. Καθαρός ουρανός και αναρχίζει να τρέμει το έδαφος σαν τρεις δεκάδες οπλιτών, ναι, να τρέχουν στην παραλία της Ελευσίνος, να σηκωθεί κούρνια αυτός, θα το πούμε σήμερα, ναι, που έφερε πανικό. Αλλά συγχρόνως και τεράστιες αστραπές, αλλά το κυριότερο φωνές, σαν να είχαμε εκατοντάδες χιλιάδες δεσιμπέλ. Αστραπές ενεθρία. Ενεθρία, ναι, και συγχρόνως, ναι, να ακούγονται φωνές οι οποίες ήταν αποτροπικές που έφεραν τον πανικό στα πυρόματα. Οι φωνές αυτές ήταν οι αρχές πολεμικές, ήταν κάποια δεν ήταν, αναγνωρίσιμη δεν γλώσσα, ήταν των αυτών. Δεν ήταν των αυτών. Ήταν από την Ελευσίνα. Από την Ελευσίνα λες και είχαν τεράστια μεγάφωνα, ναι, και έριχναν τον πανικό. Ανατριχιαστικό πραγματικά. Θα πούμε και το εξής, γιατί δεν το ξέρει ο πολλής κόσμος,
ότι τα πληρώματα των τριήρ, των αθηναϊκών και των ελληνικών πλοίων, ναι, δεν ήταν σκλάβοι, δεν ήταν δούλοι ανισοδεμένοι όπως τους είχαν οι Ρωμαίοι και μετά οι Ισπανοί, ήταν πολίτες Αθηναίοι ελεύθεροι, οι οποίοι έπαιρναν και 2 οβολούς την ημέρα, τους είχε βγάλει μισθό ο Περικλής. Μάλιστα. Και ήταν οι λεγόμενοι πεζοναύτες. Μπορούσαν να κάνουν τους ελιγμούς, να αναπτύσσουν ταχύτητα, να κάνουν στροφές επιτόπου, αλλά όταν χρειάζεται έπαιρναν τα όπλα σαν τους σημερινούς πεζοναύτες και πολεμούσαν εκτός συστάδιο. Ναι. Κάθε τριήρης ήταν και χορηγία μιας αθηναϊκής οικογένειας. Και κάθε αθηναϊκή οικογένεια είχε το ιδεόγραμμά της μπροστά, mm-hmm, το οποίο ήταν αποτρεπτικό, το έβλεπαν και τρόμαζαν και επάνω στο έμβολο το έφεραν και κάθε οικογένεια ήταν υπερήφανη μετά από κάθε ναυμαχία τα πόσα πλοία μπορούσε να δικήσει τα εχθρικά. Άρα όλα εδώ τώρα αυτά, τι έγινε, ναι. Τι έγινε. Δεν μπορεί με φυσιολογικά να πούμε έγινε μεταφυσικά. Εάν το δεχθούμε αυτό, τα έχουμε αμφισβητήσεις από τον κύριο Καλιοτζή και θα έχει απόλυτο δίκιο. Και εγώ σαν τεχνικός λέω ότι υπήρχε κάποια γνώση. Ότι έριξαν, δημιούργησαν φράγμα καπνού, δημιούργησαν επάνω προβολές. Μιλάμε τώρα για τους ανθρώπους του ιερατείου, έτσι. Δεν ήταν ιερατείο. Τι ήταν? Ήταν μυητικό κέντρο. Α. Οι Έλληνες δεν είχαν ποτέ ιερατείο. Το μυητικό κέντρο λοιπόν. Το μυητικό κέντρο, ναι, που είχε και γνώση. Ανέλαβε την προστασία. Των ανθρώπων των ανθρώπων και λέει πηγαίνετε εσείς. Κατάλαβα. Εδώ, ναι, έρχεται πάλι ο ιστορικός και μας λέει όταν ο Αλάρικος ξεκίνησε να πάει στους Δελφούς είπαν στο ιερατείο φύγετε και το ιερατείο εκεί του Μαντίου, ναι, είπε στους χωρικούς που είχε υπαλλήλους πηγαίνετε και ο Θεός θα προστατεύσει το ιερό. Άρα αυτό το ο Θεός, γιατί προηγουμένως εσείς πήρατε μία θέση κύριε Διαμαντάρα, είπατε θα φύγω από το μεταφυσικό. Ναι. Πώς θα έλεγα την κεκριμένη γνώση στον απλό άνθρωπο. Υπονοείτε λοιπόν ότι είχαν γνώση του λέιζερ. Βεβαίως και ξαφνικά ενώ εμπάδιζαν γυμνόποδες, το αναφέρουν, ναι, ο Πλούταρχος, ναι, ναι, άρχισαν να πατούν επάνω σε κάποια ελάσματα, έτσι, ναι, να τεινάζονται, είχαν ηλεκτρική. Με ηλεκτρισμό, ναι, και να ξεκινήσουν αστραπές και βροντές και να πέφτουν τεράστιοι βράχοι πάνω από τις φεδριάδες. Μάλιστα. Φοβερό, απίστευτο. Αυτή είναι μία περιγραφή του Πλουτάρχου και ερχόμαστε τώρα και 600 χρόνια νωρίτερα, ναι, όταν πήγαιναν οι Πέρσες να συλλήσουν το μαντίο των Δελφών, πάλι απήντησαν μέσα οι Ιεροφάντες ότι εμείς θα προστατεύσουμε το χώρο μας. Μάλιστα. Και συνέβη το ίδιο με τους Πέρσες. Ναι. Και λέει ο Αριστοτέλης, εάν ένα φαινόμενο επαναλαμβάνεται, δεν είναι τυχαίο. Θαυμάσια. Θαυμάσια. Άρα τι, άρα, γνώριζα πού την χρήση των κρυστάλλων, η χρήση των κρυστάλλων με τον ηλεκτρισμό μας δημιουργούν τα λέιζερ, μέιζερ και άλλες ακτίνες θανάτου και παράλληλα ήξεραν και τη χρήση της δυναμίτητος, κάποιες εκρηκτικής ύλης. Δεν το υγρό πυρ που είχαμε πει τις προάλλες. Το υγρό πυρ είναι εντελώς άλλο πράγμα, είναι τεχνικά κατασκευασμένο. Ναι, ναι, ναι. Αλλά η γνώση ήτο και κρυμμένη. Διότι αν δεν ήτο και καλυμμένη, να την σέβονται αυτοί που την ήξεραν και να την μεταβιβάζουν στους ειδικούς, στους ταγούς, mm-hmm, με σκοπό να την κατανοήσουν, να την φυλάξουν και να την μεταδώσουν στους επιγενόμενους. Μάλιστα. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακά έτσι όπως μας τα παρουσιάσατε τα πράγματα και ακριβώς επειδή τώρα ήδη μας δημιουργήσατε αγωνία να δούμε. Ξέρετε τι φώναζαν πριν από τη μάχη. Παρακαλώ. Ζεύς, Σωτήρ και Νίκη. Μάλιστα. Ο Ζεύς που δίνει την ζωή και την ζέση, ναι, ο Σωτήρ που θα φέρει τη νίκη. Ναι. Αυτό με μία φωνή και έπεφτανε πάνω στο μετρό. Μάλιστα. Νομίζω ότι η κύριε Καλιοτζή, ο κύριος Διαμαντάρας μας προετοίμασε ψυχολογικά ώστε να είμαστε οσοι παρόντες μέσα σε μια τέτοια μάχη. Και επειδή ακριβώς μόνο με τη φαντασία μπορεί κανείς να συμμετέχει σε κάτι τέτοιο, αν δούμε και κάποιες εικόνες και κάποιες επεξηγήσεις από εσάς με σημερινές έτσι, προβολές, ναι, και με σημερινές επεξηγήσεις, με επιστημονικές γνώσεις του τι ακριβώς είναι το ολόγραμμα και πώς θα μπορούσε να παραχθεί, νομίζω θα γίνει ακόμη πιο έντονη η εντύπωσή μας αυτή.
Έχετε λοιπόν τον λόγο τώρα και να ακούσουμε την δική σας τοποθέτηση.